Χαίρετε, χαιρετίζω το διδακτικό σας προσωπικό και σας συγχαίρω για την όμορφη εκδήλωση αυτή. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε πρόσωπα και γεγονότα της ιστορίας μας. Όχι απλώς να τους θυμόμαστε, αλλά και να καταλάβουμε περισσότερα από την ιστορία, γιατί όχι και να δούμε τα πρόσωπα ως έμπνευση στις μέρες μας. Εφόσον το θέμα είναι τα βήματα του Αποστόλου Παύλου, δεχθείτε και τις ευχές μας από το Δυράκιο, από την Ορθόδοξη κοινότητα του Δυρακείου, από την ενορία του Αποστόλου Παύλου και Αγίου Άστη. Ο ναός αυτός οικοδομήθηκε από τον Αρχιεπίσκοπο Αλβανίας Κυρίου Αναστασίου, ένας ακαδημαϊκός και διδάσκαλος και Απόστολος της Ορθοδοξίας στην εποχή μας. Τούτος ο ναός είναι αφιερωμένος προς την τιμή του Αποστόλου Παύλου, τον Απόστολο των Εθνών και του Αγίου Άστη, ένας τοπικός επίσκοπος μάρτυρας επί του Αυτοκράτορος Τραϊανού 98-117 μετά Χριστόν. Ο Απόστολος Παύλος γράφει από την Κόρινθο προς τους Ρωμαίους το 55-57 μετά Χριστόν και συγκεκριμένα στο κεφάλαιο 15-19 εν δυνάμει σημείων και τεράτων εν δυνάμει πνεύματος ώστε με από Ιερουσαλήμ και κύκλο μέχρι του Ηλυρικού πεπληροκαίνε τα Ευαγγέλιον του Χριστού. Από αυτό το στίχο καταλαβαίνουμε ότι η χώρα, η σημερινή Αλβανία, εδέχθη τον Ευαγγέλιον στον πρώτον αιώνα και είναι ένας από αυτούς που θεωρείται ως Ευαγγελιστής της περιοχής αυτής. Και έτσι ο Απόστολος Παύλος θεωρείται ένας Απόστολος και Ευαγγελιστής της χώρας αυτής. Συγκεκριμένα το Δυράκιο δεν αναφέρεται, όμως έμεσα δεν μπορεί να αποφευχθεί. Ξέρουμε ότι το Δυράκιο ήταν βασικός λιμένας της Αδριατικής, η βασική πύλη των Ρωμαίων που εισήρχοντο στην Χερσόνησο το δικό μας. Και μέσω του άξονος της Εγνατίας, οδός από Δυρακείο Θεσσαλονίκη. Άλλες συμπληρωματικές πληροφορίες μας προσφέρουν και τα ιστορικά στοιχεία για την χριστιανική κοινότητα της πόλεως, όπως παράδειγμα το 57 μετά Χριστόν αναφέρουν τον αριθμό 70 χριστιανικές οικογένειες, αλλά και αρχαιολογικά ευρήματα ή τοπικές ονομασίες, όπως η ονομασία Ακροτήριο του Παύλου, κοντά στο Πόρτο Ρωμάνο, στο νέο λιμάνι της πόλεως, είναι τοπονυμίες που προέρχονται από τις αρχές της διάδοσης του χριστιανισμού τον πρώτον αιώνα και επικρατούν έως σήμερα. Λόγω χρόνου, με αυτά τα ολίγα, ευελπιστώ να έχω διαφωτίσει κάτι για το ενδιαφέρον σας. Εύχομαι όλα κατευχήν και καλή επιτυχία στην σχολική σας χρονιά με την ελπίδα να περπατήσετε και εσείς τα βήματα στα ίχνη του Αποστόλου Παύλου. Ευχαριστώ πολύ.